μυστικά πλάνα, κοιτάτε τα αυτοκίνητα τα οποία παρασύρονται. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, το πρόβλημα είναι μεγάλο στην περιοχή. Ναι, μα ακούτε. Σας ακούμε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Κοιτάξτε, εγώ τώρα ήρθα μόλις να φύγω και να πάω προς την Αγία του Μάντρα. Τι με συνταρρώσει. Και στη Μάντρα και μια της άλλης στιγμής στο τηλέφωνο μας είναι ο Κώστας Στάτσης. Μας ενημερώσει, Κώστα. Από τι ώρα είσαι εδώ? Στις 13 Νοεμβρίου 2017, μια ψυχρή μάζα κινήθηκε από τη βορειοδυτική Ευρώπη, προκαλώντας τη γέννηση ενός μεγάλου χαμηλού βαρομετρικού στην κεντρική Μεσόγειο. Το σύστημα συνοδευόταν από εκτεταμένα θερμά και ψυχρά μέτωπα, η συνάντηση των οποίων θα προκαλούσε τις πιθανές ισχυρές καταιγίδες μέσα στο σύστημα. Στις 14 Νοεμβρίου, ένα από τα θερμά μέτωπα κινήθηκε στα όρια του συστήματος, περιέχοντας μεγάλα ποσοστά υγρασίας. Διασχίζοντας τον Σαρονικό, κατευθύνθηκε προς την περιοχή του όρους Πατέρα, όπου εκεί συνάντησε ένα ψυχρό και ξηρό μέτωπο. Το ψυχρό μπλοκ, σε συνδυασμό με το ορεινό ανάγλυφο της περιοχής, ανάγκασαν το θερμό και υγρό αέρα να ανυψωθεί στα ανώτερα στρώματα της ατμόσφαιρας, όπου άρχισε να σχηματίζει καταιγιδοφόρα νέφη. Το ψυχρό μέτωπο παρέμενε στάσιμο στην περιοχή, ενώ το θερμό ανατροφοδοτούνταν συνεχώς από το σύστημα χαμηλού βαρομετρικού. Το γεγονός αυτό προκάλεσε έντονη βροχόπτωση στην ίδια περιοχή για μεγάλο χρονικό διάστημα, περίπου 6 ωρών. Οι μικρές υδρολογικές λεκάνες των Σούρες και Αγίας Εκατερίνης δέχτηκαν το μεγαλύτερο ποσοστό βροχόπτωσης που έφτασε μέχρι τα 300 χιλιοστά το 24ωρο, δηλαδή τα 3/5 του ποσοστού βροχόπτωσης που έχει για όλο το χρόνο η περιοχή. Γύρω στις 11 το βράδυ η ένταση της βροχής άρχισε να αυξάνεται σημαντικά. Η υψηλή έντασή της διήρκησε μέχρι τις 5 τα ξημερώματα, φτάνοντας μέσα στη τιμή τα 40 χιλιοστά την ώρα. Αυτές οι ακραίες τιμές έντασης και διάρκειας που καταγράφηκαν αντιστοιχούν σε φαινόμενο βροχόπτωσης που έχει επανάληψη πάνω από 500 χρόνια. Το νερό της βροχής που έπεσε στις υδρολογικές λεκάνες έρεε κατευθείαν διάχυτα και επιφανειακά στις πλαγιές του όρους, καθώς το έδαφος είχε ήδη κορεστεί με νερό. Η εξαιρετικά έντονη βροχόπτωση παρέσυρε αρχικά τα πιο ασύνδετα υλικά, δηλαδή τις ορούς από πευκοβελώνες, τα χαλίκια και την άμμο, δίνοντάς τους μεγάλη ορμή. Ειδικά στα γυμνά εδάφη που δεν υπήρχε μεγάλη δενδροκάλυψη, η επιφανειακή απορροή ήταν πολύ σημαντική, σχηματίζοντας χαρακτηριστικές αυλακώσεις στο έδαφος. Το νερό άρχισε να συγκεντρώνεται και να αποστραγγίζεται από τους μικρούς κλάδους του υδρογραφικού δικτύου, κατηφορίζοντας κατάντι της λεκάνης. Ο μεγάλος όγκος των φερτών υλικών που μεταφέρθηκε ενίσχυε τον όγκο της πλημμύρας
και αύξανε τη διαβρωτική της ενέργεια. Η πλημμύρα έσκαβε το έδαφος αλλά και τμήματα του μητρικού πετρώματος που συναντούσε στην πορεία της. Έτσι, οι κοίτες των ρεμάτων υπέστησαν διαπλάτυνση πολλαπλάσια του αρχικού τους πλάτους, ώστε να χωρέσουν τη μεγάλη ποσότητα νερού που κατέβαινε από τα ορεινά. Στον κλάδο της Αγίας Εκατερίνης, η πλημμύρα συνέχισε την πορεία της προς την πεδιάδα του Κορακά, μεταφέροντας τα υλικά διάβρωσης που απέσπασε από τη διάνοιξη των ρεμάτων. Λόγω της μείωσης στη μορφολογική κλίση, η πλημμύρα εκτονώθηκε διάχυτα, διαβρώνοντας κατά βάθος τον εδαφικό ορίζοντα που συναντούσε και αποθέτοντας τα αδρά φερτά υλικά και τους ογκόληθους που μετέφερε. Η εκτόνωση αποτυπώθηκε στη γεωμορφολογία της περιοχής με τη μορφή βεντάλιας, σχηματίζοντας τη δομή ενός ρηπιδίου. Το ρηπίδιο προϋπήρχε σε αυτή την τοποθεσία, αλλά δεν ήταν εύκολα διακριτό. Η φυσική και η μηχανική διάβρωση που οφείλεται σε γεωργικές δράσεις είχαν κρύψει τη δομή του κάτω από πρόσφατα ειζήματα, η οποία αποκαλύφθηκε ξανά από την πλημμύρα του 2017. Η κατά βάθος διάβρωση που προκάλεσε η πλημμύρα κατέστρεψε μέρος του ελαιώνα που βρισκόταν στην περιοχή, ξεριζώνοντας μεγάλο αριθμό υπεραιωνόβιων ελιών. Η χρονολόγηση των ξεριζωμένων κορμών έδειξε πως οι ελιές είχαν ηλικία τουλάχιστον μεταξύ 110 και 144 ετών. Αυτό σημαίνει πως για αυτό το χρονικό διάστημα δεν υπήρξε καμία ικανή πλημμύρα για να τις ξεριζώσει. Η κατά βάθος διάβρωση αποκάλυψε επίσης παλαιότερους εδαφικούς ορίζοντες που εναλλάζονται με αποθέσεις αρχαιότερων πλημμυρών της περιοχής. Οι παρατηρήσεις στο πεδίο έδειξαν πως οι αρχαιότερες πλημμύρες που συνέβησαν μέσα στο Ολόκενο, δηλαδή περίπου τα τελευταία 10.000 χρόνια, είχαν μικρότερο μέγεθος μεταφερόμενων υλικών σε σχέση με την πλημμύρα του 2017. Φαίνεται δηλαδή πως τουλάχιστον για εκατοντάδες χρόνια δεν είχαν ξαναμεταφερθεί τόσο μεγάλοι ογκόληθοι στην περιοχή. Ο συνδυασμός των γεωμορφολογικών, των βοτανολογικών και των μετεωρολογικών ενδείξεων συγκλίνουν στο γεγονός λοιπόν πως η πλημμύρα του 2017 ήταν ένα εξαιρετικά σπάνιο φαινόμενο για την περιοχή, με μεγάλο χρόνο επανάληψης. Η πλημμύρα συνεχίζει στο ρέμα της Αγίας Εκατερίνης με διάχυτη ροή, καλύπτοντας μεγάλη περιοχή λόγω της μικρής κλίσης της πεδιάδας. Παράλληλα, η πλημμύρα στο ρέμα Σούρες κινείται μεταξύ κοιλάδων, έχοντας μικρότερη έκταση αλλά μεγαλύτερο ύψος. Στο σημείο που συμβάλλουν 3 κλάδοι του υδρογραφικού δικτύου, η Εθνική Οδός Ελευσίνας Θηβών αρχίζει και κινείται παράλληλα με το ρέμα. Ένα από τα λίγα βίντεο που υπάρχουν από την πλημμύρα στα ορεινά δείχνει ακινητοποιημένους οδηγούς ακριβώς πριν το επικίνδυνο τριπλό σημείο ένωσης των ρεμάτων με το δρόμο. Λίγα μέτρα παρακάτω, η πλημμυρική ροή έχει καλύψει τη στενή κοιλάδα, στην οποία κινείται η Εθνική. Η κατασκευή του δρόμου σε αυτό το σημείο είχε γίνει παράλληλα και στο ίδιο ύψος με το ρέμα Σούρες, όπου για 3,5 χιλιόμετρα υπήρχαν ελάχιστα σημεία εξόδου από την κοιλάδα. Τα φερτά υλικά της πλημμύρας αχρήστευσαν όλα τα υδραυλικά έργα κατά μήκος του δρόμου, γεγονός που οδήγησε σε περαιτέρω αύξηση του ύψους της πλημμύρας. Κατά τη μέγιστη πλημμυρική ροή, το ύψος έφτασε τα 2 έως τα 4 μέτρα, παρασέρνοντας τους άτυχους οδηγούς που βρίσκονταν στον δρόμο ή είχαν σταματήσει στις καντίνες που υπήρχαν στις άκρες του δρόμου. Συνολικά, 13 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους σε αυτό το τμήμα της Εθνικής. Η επικινδυνότητα του δρόμου είχε ήδη φανερωθεί από την πλημμύρα του 1996, όταν 2 άνθρωποι παρασύρθηκαν από τα ορμητικά νερά στο ίδιο σκέλος της Εθνικής 21 χρόνια πριν. Η πλημμύρα συνέχισε στα ρέματα Σούρες και Αγίας Εκατερίνης, προσεγγίζοντας τον οικιστικό ιστό της Μάνδρας. Μέχρι τότε ελάχιστοι γνώριζαν για τη σφοδρότητα του φαινομένου, καθώς αυτό εκδηλώθηκε σε εξαιρετικά αεροκατοικημένη περιοχή στο όρος Πατέρας.
Στη Μάνδρα εντωμεταξύ δεν είχε βρέξει καθόλου. Η πλημμύρα έφτασε στο δυτικό τμήμα της Μάνδρας γύρω στις 6 το πρωί, έχοντας παροχή άνω των 140 κυβικών το δευτερόλεπτο. Σε αυτό το σημείο, ο οικιστικός ιστός κόβει απότομα τη συνέχεια του ρέματος της Αγίας Εκατερίνης, η οποία δεν είχε ξεκάθαρη κήτη. Λόγω του επίπεδου αναγλύφου, η πλημμύρα προσέγγισε την πόλη με έκταση 330 μέτρα, ενώ έφτανε σε ύψος γύρω στο 1,5 μέτρο. Η λασπορροή συνέχισε μέσα στον αστικό ιστό, βρίσκοντας εμπόδιο στα κτίρια και στις άλλες αστικές υποδομές, μεταβάλλοντας το πλάτος έκτασης της πλημμύρας σε ύψος. Το ύψος των 2 μέτρων παρατηρήθηκε σε ένα πολύ μεγάλο τμήμα της πόλης, όπως φαίνεται με το σκούρο μπλε χρώμα στο χάρτη, ενώ στο κέντρο της έφτασε μέχρι και τα 4 μέτρα. Η στάθμη της πλημμύρας σε αυτό το ύψος έθετε σε πολύ σημαντικό κίνδυνο τους ένοικους των ισογείων κατοικιών, καθώς το νερό μπορούσε να εισχωρήσει μέσα στα σπίτια από τα παράθυρα, πλημμυρίζοντας σε σημαντικό ύψος τον όροφο. Τελικά 6 ηλικιωμένοι έχασαν τη ζωή τους μέσα στο σπίτι τους και ένας σε ισόγειο πολυκαταστήματος. Οι 220.000 τόνοι φερτών υλικών που αποτέθηκαν, σε συνδυασμό με την ορμητικότητα της πλημμύρας, δημιούργησαν ζημιές σε τουλάχιστον 1.000 κατοικίες μέσα στη Μάνδρα, ενώ 440 αυτοκίνητα καταστράφηκαν. Η πλημμύρα συνέχισε με βάση το ανάγλυφο της περιοχής, δηλαδή κατά μήκος της οδός Κοροπούλη, ακολουθώντας τη φυσική πορεία που είχε το ρέμα της Αγίας Εκατερίνης πριν υπογειοποιηθεί κάτω από την οδό. Στο παρελθόν, το ρέμα περνούσε μέσα από την πόλη με ανοιχτή κήτη, παροχετεύοντας το νερό από τα ορεινά προς το ρέμα Σούρες. Η οικιστική επέκταση και η δημιουργία δρόμων μετέτρεψε την ανοιχτή κήτη σε υπογειοποιημένο ογό, χωρίς να υπάρχει ξεκάθαρη σύνδεσή του με το ρέμα πιο ψηλά. Με την πάροδο του χρόνου καταστράφηκε η φυσική του κήτη χωρίς να δημιουργηθούν ισοδύναμα παροχετευτικά έργα. Στην ξαφνική πλημμύρα του 2017, η οδός Κοροπούλη αποτέλεσε την τεχνητή κήτη παροχέτευσης της πλημμύρας μέσα στην πόλη. Γεγονός που προκάλεσε μεγάλες καταστροφές σε όλο το μήκος της. Παράλληλα, η πλημμύρα στο ρέμα Σούρες, διατηρώντας το ύψος των 2 έως 3 μέτρων από την κοιλάδα, συναντάει μεγάλες υποδομές όπως το εργοστάσιο Βακόντιος και το αμαξοστάσιο του Δήμου, που είχαν στενεύσει το πλημμυρικό πεδίο απορροής του ρέματος, καταπατώντας τα φυσικά του όρια. Έτσι η πλημμύρα βρήκε τεχνητό εμπόδιο, αποθέτοντας το μεγαλύτερο μέρος των χονδρών φερτών υλικών που μετέφερε από τα ορεινά, καθώς και το μεγαλύτερο μέρος των οχημάτων και σωρών που παρέσυρε από την εθνική. Η λασπορροή από τα ρέματα της Αγίας Εκατερίνης και του Σούρες ενώθηκε στο νοτιοανατολικό άκρο του οικιστικού ιστού. Κανονικά τα υδραυλικά έργα παροχετεύουν το νερό προς τα ανατολικά του οικισμού, όμως ο μεγάλος όγκος φερτών υλικών έφραξε τον αγωγό, αναγκάζοντας τον κύριο όγκο της πλημμύρας να κινηθεί κατά μήκος της παλαιάς εθνικής οδού Ελευσίνας Θηβών. Επεκτηνόμενος στο ήπιο ανάγλυφο, κάλυψε μια μεγάλη έκταση στην οποία στεγάζεται ένας μεγάλος αριθμός βιομηχανιών και αποθηκών. 48 βιομηχανικές μονάδες πλημμύρισαν, εκ των οποίων οι 13 ήταν μεγάλα συγκροτήματα logistics. Από τη βιομηχανική ζώνη απελευθερώθηκαν επίσης υδρογονάνθρακες όπως ντίζελ και βενζόλιο, ρυπαίνοντας τον κόλπο της Ελευσίνας όπου και κατέληξαν. Η επέκταση της πλημμύρας προς την περιοχή της Ελευσίνας μπλοκαρίστηκε από την Αττική Οδό,
η οποία είναι χτισμένη κάθετα της ροής. Εκεί βρήκε διέξοδο το νερό από 2 σημεία κάτω από τον αυτοκινητόδρομο και κατευθύνθηκε προς την Ελευσίνα, στην οποία αν και η πλημμύρα είχε λιγότερη ορμή, προκάλεσε καταστροφές σε 179 κτίρια. Η πορεία της πλημμύρας που ξεκίνησε από τα ορεινά κατέληξε τελικά στη θάλασσα, όπου δημιούργησε ρύπανση στον κόλπο της Ελευσίνας, κυρίως από την απόθεση ηλίως, απορριμμάτων και υγρών ρυπαντών. Ο πρωτοφανής όγκος νερού από τις νυχτερινές βροχοπτώσεις δεν έπεσε μόνο στις υδρολογικές λεκάνες των Σούρες και Αγίας Εκατερίνης. Από τις δυτικές πλαγιές του όρους Πατέρα προκλήθηκε ένα εξίσου καταστροφικό πλημμυρικό επεισόδιο, πλήττοντας κατά τις πρωινές ώρες τον οικισμό της Νέας Περάμου. Η επιφανειακή απορροή της πλημμύρας επιτελέστηκε από τα ρέματα Κουλουριώτικο και Γοργοπόταμος, καθώς και από την ίδια την πεδιάδα, στην οποία το νερό της έντονης βροχόπτωσης έρεε διάχυτα. Η πλημμύρα, που η ταχύτητά της έφτασε σε σημεία τα 40 χιλιόμετρα την ώρα, προκάλεσε μεγάλες καταστροφές σε οδικούς άξονες και στην εθνική, καθώς και σε γεωργικές και κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις βόρεια του οικισμού. Στην παράκτια ζώνη πλημμύρισε ένας μεγάλος αριθμός κατοικιών της Νέας Περάμου, με αποτέλεσμα να χάσει τη ζωή του ένας κάτοικος, που βρισκόταν σε υπόγειο, το οποίο κατακλείστηκε από τη λασπορροή. Συνολικά, η ξαφνική πλημμύρα της 15ης Νοεμβρίου του 2017 προκάλεσε 24 ανθρώπινες απώλειες και το εκτιμόμενο οικονομικό κόστος των 172 εκατομμυρίων ευρώ, αποτελώντας την τρίτη καταστροφικότερη πλημμύρα στην ιστορία της Αττικής. Η επικινδυνότητα σε πλημμυρικά φαινόμενα των περιοχών της Μάνδρας και της Νέας Περάμου, που δέχτηκαν και τις μεγαλύτερες καταστροφές, εντοπίζεται στο γεγονός πως είναι αναπτυγμένες σε γεωμορφολογικά ασταθείς περιοχές που αποτελούν ρηπίδια. Τα ρηπίδια είναι διαβρωτικά και αποθετικά περιβάλλοντα που σχηματίζονται από πλημμυρικά επεισόδια όπως αυτό του 2017. Παράλληλα, τα περισσότερα αντιπλημμυρικά έργα, κυρίως στη Μάνδρα, κρίθηκαν ανεπαρκή ως προς τη μείωση του πλημμυρικού κινδύνου, ενώ σε πολλές περιπτώσεις υπήρξε άγνοια της επικινδυνότητας, οδηγώντας στην καταπάτηση κρίσιμων φυσικών παροχητευτικών δομών, όπως στην περίπτωση του ρέματος Σούρες. Η πλημμύρα του 2017, ωστόσο, είχε πρωτοφανή χαρακτηριστικά, που υποδεικνύουν τη σπανιότητα του φαινομένου και θέτουν ερωτήματα για τη σύνδεσή του με το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Αν και η πολυπλοκότητα της επίδρασης της κλιματικής αλλαγής στα τοπικά συστήματα καθιστά εξαιρετικά δύσκολη τη συσχέτισή της με την πλημμύρα στη Δυτική Αττική, μελέτες δείχνουν πως το φαινόμενο της ξαφνικής πλημμύρας τείνει να γίνεται σφοδρότερο και συχνότερο στις χώρες του Μεσογείου και στον ελλαδικό χώρο.